Εδώ. Εκεί όχι. Πέφτουνε ρε. Το λουρί, το λουρί. Δεν παίρνει. Μπάρι. Τόσο χαμηλό είναι. Πήγε, θα έρχεται. Θα την τεινάξεις εκεί. Όχι. Μηχανή. Όχι, δεν έπαθε πολύ. Ψηλά Μην πας τελευταία στιγμή να την πάρεις. Όχι. Όχι, έγινε τώρα. Αλλά εκεί είναι σκοτεινό, τι θα πάρεις από εκεί, είναι σκοτάδια. Παίρνει. Πάνω του βάβει. Σαφώς. ABL Racing.